Για κοιτάξτε εδώ φίλοι μου τι ανακάλυψα στο κελάρι. Το βλέπετε έτσι, αλλά όταν το δείτε τελειωμένο θα έχει μεγάλη διαφορά. Καμιά σχέση το τώρα με το μετά. Βλέπετε τη διαφορά. Το πριν και το μετά. Όπως βλέπετε έχω βγάλει τη βάση και θα την πλύνω, θα την καθαρίσω να φύγει η βρωμιά πάνω από μισού αιώνα. Εδώ φίλοι μου τη βλέπετε πεντακάθαρη. Μετά από αρκετό πλύσιμο με άμμο γιατί είχε μέσα κατακάθια, γυάλισε. Εδώ φίλοι μου όπως βλέπετε άρχισα να τη στολίζω